Μπράβο, Δημοκριστάς. Είστε πολύ. Σας αγαπώ πάρα πολύ. Είσαι τέλειος. Είσαι πολύ ωραίο. Αλλά το Κισόλ είμαι τόσο μαζί σας. Μου πάει τόσο πολύ. Αλλά κάτι και εμένα όμως. Σχόλια. Για μένα και το τιμόν. Καμπανάκι. Το καμπανάκι του Σταρ. Σας αγαπώ πολύ. Σας αγαπώ. Με αγάπη Λατσινόγλου. Σας αγαπάω. Σ' αγαπώ τόσο πολύ.